17 Ιανουαρίου γιορτάζει ο Αντώνης και η Αντωνία. Η εξέταση αυτών των ονομάτων είναι πολύ ενδιαφέρουσα, γιατί υπάρχουν διαφορετικές θεωρίες και εκδοχές. Εμείς θα προσεγγίσουμε τις πιο πιθανές ερμηνείες. Μία από αυτές αναφέρει πως το όνομα σημαίνει αντί ονόματος, δηλαδή αυτός που άλλαξε το όνομά του. Είναι πολύ πιθανό, διότι λέγεται πως Ρωμαίοι υιοθέτησαν αυτό το όνομα γιατί ήθελαν να κρύψουν την καταγωγή τους για κάποιο λόγο. Ενώ υπάρχει μια άλλη εκδοχή η οποία είναι ακριβώς αντίθετη, η οποία λέει ότι αυτό το όνομα δηλώνει οικογενειακή καταγωγή. Λέγεται μάλιστα πως ο Μάρκος Αντώνιος ισχυριζόταν πως το όνομα ανήκει στην οικογένεια των Αντωνίνων, οι οποίοι ήταν απόγονοι του Ηρακλή. Σύμφωνα με αυτή την εκδοχή δίνεται στο όνομα η έννοια του ανεκτήμητου. Υπάρχει επίσης όμως και άλλη μία περίπτωση που λέει ότι το όνομα προέρχεται από τη σύνθεση των λέξεων αντί και ονούμε, το ο με ωμέγα. Το ρήμα ονούμε σημαίνει αγοράζω και μαζί με το αντί σημαίνει πλειοδοτώ εξαγοράζω. Τέλος, υπάρχουν κάποιοι υποστηρικτές του ονόματος που λένε ότι συνδέεται με τον Άδωνη. Η τελευταία εκδοχή από τους ερευνητές του συγκεκριμένου ονόματος θεωρείται ασύνδετη, παρότι είναι ομόϊχο. Η προσωπική μου άποψη είναι πως υπάρχει λογική στην εκδοχή η οποία μιλάει για εξαγορά. Τι εξαγορά? Εξαγορά ελευθερίας και αλλαγή ονόματος ώστε να μην υπάρχει κάποια δουλική σύνδεση. Λαμβάνοντας υπόψη όλα τα δεδομένα, θα μπορούσα να εντάξω το όνομα στον άξονα καρκίνο εγώκερο λόγω της καταγωγής, αφού ξέρουμε αστρολογικά ότι ο άξονας καρκίνο εγώκερο συνδέεται με ήθη και έθιμα τα οποία έχουν να κάνουν με την καταγωγή μας. Επίσης όμως, αν πλειοδοσία και εξαγορά, το όνομα φαίνεται να σχετίζεται με τον άξονα Ταύρου Σκορπιού, διότι ο άξονας Ταύρου Σκορπιού συνδέεται, όπως γνωρίζουμε, με υλικές, συναισθηματικές και ψυχολογικές αξίες. Τέλος, το όνομα σαν αντικατάσταση ενός κατώτερου σε προέλευση ονόματος σχετίζεται με τον πλανήτη Ποσειδώνα, ο οποίος είναι υπεύθυνος των αντικαταστάσεων, ενώ η εξαγορά της ελευθερίας συνδέει το όνομα με τον πλανήτη Ουρανό. Τώρα θα μου πείτε, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά μπορεί να τα έχει ένας άνθρωπος? Όχι. Ο κάθε ένας που έχει το όνομα Αντώνης ή Αντωνία μπορεί να εκπροσωπεί κάποιο από αυτά τα ενεργειακά πεδία. Παρατηρούμε λοιπόν αυτή τη μεγάλη ποικιλία, αλλά υπάρχει ένα κοινό χαρακτηριστικό το οποίο λίγο πολύ μπορούμε να το βρούμε σχεδόν σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν αυτό το όνομα και εκπροσωπούν αυτή την ενέργεια. Αυτό το κοινό χαρακτηριστικό σχετίζεται με την αίσθηση της ελευθερίας, την οποία μπορεί να αναζητούν σε οποιοδήποτε πεδίο, φυσικό, νοητικό ή συναισθηματικό. Χρόνια πολλά στον Αντώνη και την Αντωνία.